Αναπατριζόμενους κατοίκους του χωριού Πετρωτά Τριγώνου Εύρου στην Αλεξανδρούπολη. Στην Αλεξανδρούπολη ζει και δραστηριοποιείται μια κοινότητα άνω των 800 ατόμων δεύτερης, τρίτης και τέταρτης γενιάς καταγόμενων από τα Πετρωτά. Ως έμβλημα έχει το μνημείο Λιθοξέως που κοσμεί την κεντρική πλατεία των Πετρωτών. Σκοπός του η συστηματική έρευνα και καταγραφή των ηθών και εθήμων, των παραδόσεων και της ιστορίας του χωριού, με απότερο στόχο τη διαφύλαξη, διάσωση, ανάδειξη και διάδοση της αυθεντικής πολιτιστικής ταυτότητας της γενέτειρας γης και εν γέννη της Θράκης. Παρακολουθούμε το πολιτιστικό σύλλογο Ιθιωτών Δήμου Αλεξανδρούπολης, Ιωάννης ο Έκτος Κατακουζινός, Κύριλλος ο Έκτος. Σύλλογος που φέρει την ονομασία ενός Βυζαντινού αυτοκράτορα και ενός Αγίου, άμεσα σχετιζόμενων με το Πύθιο, αφού ο αυτοκράτορας Ιωάννης ο Έκτος Κατακουζινός έζησε στο Πύθιο και ο Άγιος Κύριλλος ο Έκτος ετάφη στο Πύθιο. Ο ενεργός σύλλογος που αναδεικνύει με πλήθος ποιοτικών δράσεων την αυθεντική λαογραφική παράδοση, τα ήθη και έθιμα του τόπου καταγωγής των μελών του Εύρου και της Θράκης μας. Σειρά έχει ο Σύλλογος Ανατολικής Ρωμιλίας Νομού Εύρου. Δημιουργήθηκε και εκπροσωπεί τους απογόνους των προσφύγων από την Ανατολική Ρωμιλία, Βόρεια Θράκη.